Ήμουνα στις Κερκίδες και ήμουν στην τρίτη ομάδα του Άρους, ήμουν 16 χρονών περίπου στα 17 και ο τότε δεξής οπισθοφύλαξης του Άρους, ο Σωτήρης ο Ψωμάς, τι μου θυμίζεται. Νομίζω ότι δεν υπάρχει. Δικηγόρος τότε. Ήταν Χριστούγεννα και είχε φάει αργά και δεν μπορούσε να παίξει. Και παίζαμε ένα φιλικό παιχνίδι με τη Ραπίν της Βιέννης. Και ξαφνικά από το γήπεδο μέσα, κοιτάζοντας προς τις Κερκίδες, ο τότε έφορος Φυσικόπουλος φώναζε Αλκέτα, κατέβει γρήγορα κράτο. Εγώ νόμιζα να πάρω το φαρμακείο από μέσα. Μου εξεντήσω, θα παίξεις εσύ. Εγώ να παίξω. Πού να παίξω εγώ. Και αυτό το λέω έτσι τραγικά, διότι τώρα μου λένε για παίκτες που τους βάζουν γρήγορα στην ομάδα και τα χάνουν κτλ. Καταλαβαίνετε τις συνθήκες της εποχής εκείνης πώς έπαιζε να παίξει την ομάδα του Άρους με τα μεγαλύτερα ονόματα τότε στην ιστορία. Μπήκα μέσα, έκανα το σταυρό μου και από εκείνη τη μέρα δεν ξαναβγήκα. Σε ένα σύλλογο που έχει παράδοση σε σπουδαίους τερματοφύλακες, ο Κώστας Βελιάδης πιθανότατα αποτελεί τον κορυφαίο όλων των εποχών. Μια εμβληματική φιγούρα που στεκόταν ισότιμα δίπλα στους σπουδαιότατους της εποχής, τον Πεντζαρόπουλο, τον Μανταλόζη, τον Δελαδίνια. Η μεταγραφή του Βελιάδη το 1955 στον αιώνιο αντίπαλο ΠΑΟΚ πλήγωσε βαθιά τους Αριανούς. Τον λάτρευαν τόσο που δεν στράφηκαν εναντίον του, αλλά επιτέθηκαν στη διοίκηση της ομάδας που τον άφησε να φύγει. Ο Βελιάδης ήταν ένα ανήμερο θηρίο. Όσα χρόνια παίξαμε με το Βελιάδη, ποτέ ο Άρης δεν έφυγε φοβισμένος. Ήταν ένα πραγματικό θηρίο. Τον έπιανες εδώ και έλεγες ήμασταν και στην ίδια δουλειά. Στη ΔΕΗ ήμασταν και οι δύο. Ήταν το κάτι άλλο. Ο Βελιάδης είναι από τους καλύτερους ποδοσφαιριστές τερματοφύλακες που είχαμε. Ήταν από τους ανθρώπους που δεν ήξερε τι θα πει φόβος. Θυμάμαι όταν πρωτομπήκα στην ομάδα του Άρους και ήταν ο Βελιάδης από πίσω, έτρεμα. Επειδή φώναζε και καμιά φορά επιτιμούσε τους παίκτες μπροστά του. Και με έπιασε και είπε: μη στεναχωρηθείς τίποτα, παίξε καλά την μπάλα, είσαι καλός παίκτης, εγώ θα σε βοηθήσω κτλ. Μόνο καλά λόγια άκουγα πίσω από την πλάτη μου το Βελιάδη. Στην δεκαετία του 50, ο εξηλεκτρισμός της χώρας αποτελούσε εθνική προτεραιότητα, καθώς το δίκτυο είχε καταστραφεί στον πόλεμο, στην κατοχή και στον εμφύλιο. Αρκετοί από τους διακεκριμένους ποδοσφαιριστές της εποχής προσλαμβάνονταν στη ΔΕΗ ως μοναδική δίωδο επαγγελματικής εξασφάλισης στο πλαίσιο του βαθύ ερασιτεχνισμού που βασίλευε τότε στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Ο σπουδαίος στόπερ του τότε Άρη, ο Λεωνίδας Ποζάνης, αποτέλεσε μέρος αυτής της τιτάνιας προσπάθειας εξηλεκτρισμού και είχε λάβει ειδική άδεια ώστε να προπονείται κάθε μέρα στην ομάδα της πόλης στην οποία βρισκόταν. Την Κυριακή όμως ήταν πάντα παρόν στους αγώνες του Άρη, αν και δεν προπονούνταν σχεδόν ποτέ με την υπόλοιπη ομάδα. Άρχισε ο εξηλεκτρισμός της χώρας και έπρεπε να περάσω όλες τις πόλεις και όλα τα σπίτια Ανατολικής και Δυτικής Μακεδονίας και να βάλω στο μέρος που θα έμπαινε ο μετρητής. Ξεκίνητα από τα Σέρας, κάθισα και πόσο καιρό έκανα. Και μετά πήγα στη Δράμα. Και εκεί ξεκίνησα από την πόλη της Δράμας, τα χωριά της Δράμας, από τον Ευρωκόπη, ένα-ένα όλα τα σπίτια και εγώ έγραφα τους πελάτες. Αφού προπονιόμουν στη Δράμα, στις Σέρες, στην Καβάλα, στην Κομοτηνή, στην Αλεξανδρούπολη, κατέβαινα και έπαιζα. Και έφευγα την άλλη μέρα με το Βορρά, την εφημερίδα και τη Δράση. Δηλαδή αυτοί φορτώναν το πρωί στις 5, στις 7 ήταν, στις 8 ήταν στη Δράμα, Φερπίν, παραδείγματος χάρη. Και εγώ ήμουν μαζί τους. Η πτωτική πορεία των αρχών της δεκαετίας του 60 οδηγεί στην απόφαση για ανανέωση. Προωθούνται στην ενδεκάδα νεαροί, ιδιαίτερα ταλαντούχοι ποδοσφαιριστές που θα φέρουν πρώτα την ανάκαμψη και σε λίγα χρόνια μια επική πορεία και έναν πολυπόθητο τίτλο, αυτόν του κυπελούχου Ελλάδος. Ο Άρης ξεκίνησε από το 1963 όταν βρέθηκε πρώτο κινδύνου να πάει στη β' εθνική κατηγορία και αναγκάστηκε να παίξει μπαράζ με προοδευτική Πανηγιάλιων και Καλαμαριά για να παραμείνει στην κατηγορία. Εκείνη την εποχή ο Άρης έβγαλε στην επιφάνεια και προώθησε δικά του παιδιά. Τον Κωνσταντινίδη, τον Αλεξιάδη, ήδη τον Ψηφίδη. Στη συνέχεια έκανε καλές μεταγραφές με τον Σιρόπουλο, τον Κεραμιδά, τον Κώστα τον Παπαϊωάννου. Βγήκε ο Άγγελος ο Σπυρίδωνας. Όλοι αυτοί είναι μια συνέχεια. Και με τον Γκλίσοβιτς δεν ξέρω εάν στο υποσυνείδητο του καθενός πέρασαν αυτές οι εξαιρετικές ιδέες του ποδοσφαίρου. Ήταν πλέον όριμη ομάδα για να κάνει την υπέρβαση. Να φύγει πλέον από αυτή την κατάσταση του να κερδίσουν μόνο τον ΠΑΟΚ
να βγω πρώτος στη Θεσσαλονίκη για να παίξω το κύπελλο UEFA. Ζητήσαμε κάτι παραπάνω, να συγκρουστούμε με το ΠΟΚ. Από το 1965-66 μέχρι το 1973 ο Άρης δεν έχασε από καμία ομάδα των Αθηνών, των μεγάλων ομάδων, εκτός μιας ήττας που είχε με την ΑΕΚ σε ένα διάφορο παιχνίδι στη Θεσσαλονίκη. Ο Άρης σε όλες τις συμμετοχές του για το κύπελλο εκθέσεων, το οποίο μετά έγινε UEFA, επέλεγε πάντοτε τον αντίπαλό του. Δηλαδή πήγαινε στα γραφεία της UEFA την ημέρα της κληρώσεως και έβρισκε ένα εμπορικό και πολύ δυνατό όνομα ποδοσφαιρικό και έκανε την πρόταση να παίξουμε μαζί, αντίπαλοι, αλλά να έρθει πρώτα στη Θεσσαλονίκη. Γιατί εκεί έχουμε φιλάθλους, θέλουν να δουν καλό ποδόσφαιρο, θέλουν να δουν αυτούς τους ξεχωριστούς άσους. Και αμέσως λέγανε αυτοί εντάξει. Και πραγματικά δηλαδή αυτή η σκέψη πέτυχε, διότι είχε φοβερά έσοδα ο Άρης. Τακτοποιούσε, θα έλεγα, από τις πράξεις των αγώνων αυτών τουλάχιστον το 1/3 των αναγκών της σεζόν και οι φίλοι του Άρη παρακολουθούσαν μια πολύ καλή ομάδα. Στο γήπεδο Χαριλάου, στη Θεσσαλονίκη, διεξήχθη ο ποδοσφαιρικός αγών μεταξύ των ομάδων Άρεος Ολυμπιακού για το πρωτάθλημα Ελλάδος. Η ομάδα του Άρεος, με ένα εκπληκτικό παιχνίδι, επευλήθη του Ολυμπιακού με 4-2. Ούτω, ο Άρης κατόρθωσε να ανέρθει στην πρώτη θέση με 2 ακόμη συνεταίρους. Αλλά το ποδοσφαιρικό πρωτάθλημα συνεχίζεται και οι φίλαθλοι αγωνιωδώς αναμένουν την τελική βαθμολογία, η οποία θα αναδείξει την πρωταθλήτρια ομάδα για το 1968-69. Αυτό το 4-2 πάντως ήταν το κάτι άλλο. Ήρθε ο Ολυμπιακός και με κόσμο και με αυτό για να πάρει το παιχνίδι και έφαγε 4 γκολ. Κερδίζαμε 2-0. Το έκανε 2-1 ο Ολυμπιακός. Το κάνω 3-1 εγώ. Το κάνουν 3-2 αυτοί. Και το κάνει 4-2 ο Κωνσταντινίδης. 4-2. Ένα φανταστικό από τα παιχνίδια τα πολύ καλά. Της καριέρας μου, ας πούμε. Της δικιάς μου καριέρας που ήταν από τα καλύτερα παιχνίδια. Στο γήπεδο του Χαριλάου Θεσσαλονίκης πραγματοποιήθηκε ο ποδοσφαιρικός αγών μεταξύ των ομάδων ΑΕΚ Άρεος, ο οποίος έληξε ισόπαλος με 1-1. Ο αγών είχε όλα τα χαρακτηριστικά του ντέρμπι. Η ΑΕΚ και ο Άρης έπαιξαν με μεγάλο πείσμα, δύναμη και φανατισμό. Σκόρερ του αγώνος ανεδείχθησαν οι Σταματιάδης και Αλεξιάδης. Εάν τα γυρίσματα της ιστορίας διαπιστώνονται σε αποτελέσματα και φυσιογνωμίες, τότε για τον Άρη εκείνης της εποχής τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Το 4-2 επί του Ολυμπιακού σηματοδοτεί την έναρξη μιας νέας εποχής, όπου ο σύλλογος γίνεται ξανά αποδεκτός ως ισχυρότατη οντότητα. Παράλληλα, η έλευση του μέγιστου Τάκη Λουκανίδη επισφραγίζει και ενδυναμώνει τη νέα πραγματικότητα, της ανυπέρβλητης κλάσης του, αλλά και του επιπλέον κινήτρου να αποδείξει ότι μετρούσε ακόμη παρά την άδικη εκδίωξή του από τον Παναθηναϊκό. Εκδικείται άμεσα την παλιά του ομάδα, αποκλείοντάς την στον προημιτελικό του κυπέλου, ενώ ακολουθεί ο μονός ημιτελικός απέναντι στον Ολυμπιακό, μέσα στο Καραϊσκάκι. Ο Ολυμπιακός είχε χάσει την επαφή με το πρωτάθλημα και έπρεπε οπωσδήποτε να δώσει στον κόσμο του έναν τίτλο. Και αυτό ήταν το κύπελο. Ήταν αυτό το παιχνίδι, γιατί ο τελικός θα γινόταν στην Αθήνα, στο Καραϊσκάκι, με τον νικητή ΠΑΟΚ και ΕΓΑΛ. Ξεκινάει ο αγώνας και προηγείται ο Άρης στο 7ο λεπτό. Από εκεί μέχρι τη λήξη του αγώνα η πολιορκία του Μεσολογγίου δεν λέει τίποτα. Εκείνο το οποίο εμείς ζητούσαμε ήταν να μας ξεκουράσουν με το να κρατήσουν λίγο την μπάλα, αλλά και να πετύχουν γκολ, γιατί ο Ολυμπιακός όσο περνούσε ο χρόνος άρχισε και άδειαζε πίσω. Και εμείς το ζητούσαμε, χάσαμε 2 ευκαιρίες και δεν μπήκε το γκολ. Στην τελευταία μισή ώρα του αγώνα, στο δεύτερο ημιχρόνι, φέρνουμε πίσω το Λουκανίδη